Κωνσταντίνος Αρμπίνος, Σοφία Φωτιάδου. Πέμπτη, 18 Δεκεμβρίου, το Καφέ Βολίδης διοργανώνει ένα δυναμικό live με τον Κωνσταντίνο Σαρμπίνο. Με κοιτάς, μες στα μάτια με κοιτάς και ποτέ σου δεν ρωτάς. Και τη Σοφία Φωτιάδου. Ξημερώματα γυρίζω και καλά περνώ. Έχω αλλάξει, προχωράω και για μένα ζω. Τηλέφωνα κρατήσεων 694 78 57 767. Κωνσταντίνος Αρμπίνος, Σοφία Φωτιάδου. Θα γίνει χαμός. Να είστε όλοι εκεί. Με κοιτάς, μες στα μάτια με κοιτάς και ποτέ σου δεν